Έχω καλό προαίσθημα για σήμερα. Λοιπόν, θέλει καμιά σας να πει κάτι? Ω, τι κρίμα. Ας ξαναπροσπαθήσουμε πάλι αύριο. Τι λέτε? Φοβάμαι ότι δεν έχει νέους φίλους σήμερα. Περίμενε. Εγώ θα ήθελα να τις κλειδώσω. Θαυμάσια, Fluttershy. Μπήκε στο νόημα. Party Favor, θα έρθεις μαζί μας, σε παρακαλώ. Συγγνώμη, Starlight. Συγγνώμη, Πόνι. Είδα τα λάθη στη συμπεριφορά μου. Δεν θέλω να δω ποτέ ξανά το χαριτωμένο μου σημάδι. Τελικά υπάρχει λόγος για να γιορτάσουμε. Προσπάθησαν να με λυγίσουν. Δεν σταμάτησαν να λένε πόσο διαφορετικές είναι. Και αυτό με κάποιον τρόπο κάνει τη φιλία τους πιο δυνατή. Τι οπισθοδρομική άποψη. Δεν άκουγα όμως. Ήξερα τι σχεδίαζαν και δεν άκουγα. Μπράβο, Party Favor. Σε καλωσορίζουμε πίσω με ανοιχτές οπλές. Starlight, νομίζω ότι θα έρθει μία ακόμα φίλη μαζί μας σήμερα. Είναι αλήθεια? Νομίζω. Αλλά θέλω να βεβαιωθώ. Αν αφήσω το σημάδι μου στην κρύπτη, στα αλήθεια θα είμαι πιο χαρούμενη. Μα κοίτα γύρω σου. Η ισότητά μας έχει δώσει περισσότερη ευτυχία από όσοι δεν γνωρίζαμε ποτέ. Και δεν με αφήνετε έτσι απλά να ζήσω στο χωριό σας με το παλιό σημάδι μου. Αποκλείεται. Ένα πόνι με διαφορετικό χαριτωμένο σημάδι ανάμεσά μας θα κατέστρεφε τη φιλοσοφία μας. Είμαστε όλοι ίσοι εδώ. Τότε πώς το εξηγείς αυτό? Σε είχα καταλάβει από την αρχή. Όχι! Φύγε! Μα τι κοιτάτε? Αυτές είναι το πρόβλημα, όχι εγώ. Πώς μπόρεσες? Είπες ότι τα χαριτωμένα σημάδια είναι κακά. Είπες ότι τα ιδιαίτερα ταλέντα οδηγούν στον πόνο και τη δυστυχία. Μα εκεί οδηγούν, δεν βλέπετε? Κοιτάξτε τις! Τότε γιατί πήρες τα δικά μας και κράτησες το δικό σου? Έπρεπε, ανόητη. Πώς θα μπορούσα να μαζέψω τα σημάδια σας χωρίς τη μαγεία μου? Το ραβδί έχει όλη τη μαγεία που χρειαζόμαστε. Το ραβδί είναι ένα ξύλο που βρήκα στην έρημο. Η μαγεία μου τα κάνει όλα εφικτά. Θα συνεχίζατε να έχετε μια μίζερη ζωή πιστεύοντας ότι είστε καλύτεροι από τα άλλα πόνι, αν δεν υπήρχαν οι μαγικές μου ικανότητες. Εγώ σας έφερα τη φιλία. Εγώ σας έφερα την ισότητα. Εγώ δημιούργησα αρμονία. Μας είπες ψέματα! Και τι έγινε? Όλα τα άλλα ήταν αλήθεια. Ο μόνος τρόπος να είμαστε ευτυχισμένοι είναι όταν είμαστε όλοι ίσοι. Εκτός από σένα. Κάθε πόνι έχει μοναδικά ταλέντα και χαρίσματα. Και όταν τα μοιραζόμαστε, η πραγματική... Σοπάστε! Δεν μπορείς να έχεις αυτό το χαριτωμένο σημάδι, Starlight. Είμαστε όλοι ίσοι ή κανείς. Ελάτε! Ας πάρουμε πίσω τα χαριτωμένα σημάδια μας! Πάμε κι εμείς να πάρουμε τα δικά μας σημάδια! Τα χαριτωμένα σημάδια δεν είναι